Επιφάνεια 1937. Τ' ανθισμένο πέλαγο και τα βουνά στη χάση του φεγγαριού, η μεγάλη πέτρα κοντά στις αραποσικές και τα σφοδίλια, το σταμνί που δεν ήθελε να στερέψει στο τέλος της μέρας και το κλειστό κρεβάτι κοντά στα κυπαρίσια και τα μαλλιά σου χρυσά, τ' άστρα του κύκνου και εκείνο τ' άστρο, ο Αλδεβαράν. Κράτησα τη ζωή μου ταξιδεύοντας ανάμεσα στα κίτρινα δέντρα κατά το πλάγισμα της βροχής, σε σιωπηλές πλαγιές φορτωμένες με τα φύλλα της οξιάς, καμιά φωτιά στην κορυφή τους. Βραδιάζει. Κράτησα τη ζωή μου, στα αριστερό σου χέρι μια γραμμή, μια χαρακιά στο γόνατό σου, τάχα να υπάρχουν στην άμμο του περασμένου καλοκαιριού, τάχα να μένουν εκεί που φύσηξε ο βοριάς, καθώς ακούω γύρω στην παγωμένη λίμνη την ξένη φωνή. Τα πρόσωπα που βλέπω δεν ρωτούν, μήτε γυναίκα περπατώντας κυφτή βυζένοντας το παιδί της. Ανεβαίνω τα βουνά, μελανιασμένες λαγκαδιές, ο χιονισμένος κάμπος, ως πέρα ο χιονισμένος κάμπος, τίποτε δεν ρωτούν, μήτε ο καιρός κλειστός σε βουβά ερμοκλήσια, μήτε τα χέρια που απλώνονται για να γυρέψουν, κι οι δρόμοι. Κράτησα τη ζωή μου ψιθυριστά μέσα στην απέραντη σιωπή. Δεν ξέρω πια να μιλήσω, μήτε να συλλογιστώ, ψίθυρη σαν την ανάσα του κυπαρισιού τη νύχτα εκείνη, σαν την ανθρώπινη φωνή της νυχτερινής θάλασσας στα χαλίκια, σαν την ανάμνηση της φωνής σου λέγοντας ευτυχία. Κλείνω τα μάτια γυρεύοντας το μυστικό συναπάντημα των νερών, κάτω από τον πάγο το χαμογέλιο της θάλασσας στα κλειστά πηγάδια, ψηλαφώντας με τις δικές μου φλέβες τις φλέβες εκείνες που μου ξεφεύγουν, εκεί που τελειώνουν τα νερόλουλουδα κι αυτός ο άνθρωπος που βηματίζει τυφλός πάνω στο χιόνι της σιωπής. Κράτησα τη ζωή μου μαζί του γυρεύοντας το νερό που σ' αγγίζει. Στάλες βαριές πάνω στα πράσινα φύλλα στο πρόσωπό σου μέσα στον άδειο κήπο. Στάλες στην ακίνητη δεξαμενή βρίσκοντας έναν κύκνο νεκρό μέσα στα κάτασπρα φτερά του. Δέντρα ζωντανά και τα μάτια σου προσιλωμένα. Ο δρόμος αυτός δεν τελειώνει, δεν έχει αλλαγή. Όσο γυρεύεις να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια, εκείνους που έφυγαν, εκείνους που χάθηκαν μέσα στον ύπνο, τους πελαγίσιους τάφους, όσο ζητάς τα σώματα που αγάπησες να σκύψουν κάτω από τα σκληρά κλονάρια των πλατάνων, εκεί που στάθηκε μια χτίδα του ήλιου γυμνωμένη και σκύρτησε ένα σκύλος και φτεροκόπησε η καρδιά σου. Ο δρόμος δεν έχει αλλαγή. Κράτησα τη ζωή μου. Το χιόνι και το νερό παγωμένο στα πατήματα των αλόγων.